γίνεται. Μπρο, δεν γίνεται. Έχω πιστολάκι πάνω. Έχουμε και λέμε. Όταν είσαι ομηρία, δεν ανεβαίνεις εκεί που είναι οι άλλοι που προσπαθούν να οργανωθούν Ναι, και κάτσε εδώ μαζί μας. να συντονίσουμε κάποια πράγματα. Δεν θα έρχεσαι πάνω σε εμάς να μας πεις το οτιδήποτε. Λέμε, ρωτάμε. Ποιος θα αναδυναχτούμε το μαλάκα. Δεκάσχη, γινόταν και πριν, γίνεται πάντα. Μπαίνω σε call, ρωτάω και δεν απαντάει κανείς, με γράφουν όλοι στα αρχίδια του. Ό,τι έγινε έγινε. Χέστο! Λοιπόν, Τεκάση, πάμε πάνω. Ιωάννα. Περίμενε ρε μαλάκα. Προσπαθώ να τους εξηγήσω ότι όποιος... Ναι, εντάξει, το κατάλαβα το έχει. Ναι, μπήκες εκεί και απλά σπάμαρες. Έλα, γάμα το, τέλος. Ό,τι έγινε έγινε. Παίξ' το πίσω. Ναι, γάμα το, άστο, γάμα το. Έλα, πάμε. Λοιπόν, περίμενε ένα λεπτάκι, έλα κέντρο εσύ λίγο να μιλήσουμε. Μας φάνε στα χωράφια, να ξέρεις. Γάμο το, μία φορά. Για μαλακίες. Ρε μαλάκες. Δεν μας νοιάζει, αυτό είναι μέτα, δεν θέλουμε να ξέρουμε. Εντάξει, το λέω. Όχι, δεν αφού θα στο ανακοινώσουν ούτως ή άλλως. Είναι fail, είναι fail. Εντάξει, παιδιά, τέλος, άντε. Εγώ αν μπορέσω θα πάω πιο κάτω να μιλήσω από τον ασύρματο, να με ακούσουν. Όχι, μην κάνεις καμιά μαλακία. Παίξε το αρπίσου, γαμό. Παίξε το αρπίσου. Αφού δεν μου έχουν πάρει ασύρματο. Μην μιλάει κανείς, μην μιλάει κανείς. Όλος ο δικός μάγκας. Ας μη σου έχουν πάρει ασύρματο, έχουν πάρει ασύρματο. Επειδή είναι παπάρες, επειδή είναι παπάρες οι συγκεκριμένοι, είναι παπάρες. Είναι πριν από 3 δικήσεις είχαν την αστυνομία. Ωραία. Πριν από 3 δικήσεις. Όταν είχα μπει εγώ αστυνομία και ήμουν ντεκάρι, είχαν την αστυνομία. Ωραία. Επειδή είναι παπάρες και πήγανε μπλάτς μετά και βγάζαν το κόμπλεξ της ζωής τους, μην το κάνετε. Πείτε ότι σας πήραν ασύρματο. Όταν δίνουν ασύρματο θα μιλάτε. Επίσης, σημαδεύουν κιόλας. Δεν μπορείς να κάνεις κίνηση ασύρματου για να ειδοποιήσεις κανέναν. Σε τη ζωή σου. Αυτό κάνουμε. Βάλτε different, βάλτε different. Έλα, δεν πιστεύω να ζαλίστηκα. Τώρα τέλος μην μιλάτε. Βάλτε different. Ρωνάτσε μαλάκα! Βούλωσέ το και κάτσε κάτω. Και φταίδες πως είσαι, σαν και φταίδες. Ήρεμα. Λέγεται κοτσπάνους. Κάτσε. Ήρεμα. Πότε γίναμε 4 ρε. Κάτσε κάτω και φταίδακι. Βλέπεις. Ο άλλος είναι άκουσος. Ρε μαλάκα, εσύ να κάτσε επόμενα. Δεν σε κάνω τίποτα, είπες. Και εσύ. Έλα, μην τον δίνεις ρε μαλάκα. Όχι. Εγώ μιλάω. Τέλος. Ζεν. Ναι. Τσικαράκι μπορώ να ανάψω. Τσέπη 290. Τον παίρνεις κάρι, τον πας πιο δίπλα, καλής κυβέρνητη, δείχνεις σκηνή άμα θέλεις, οτιδήποτε. Μπαμπα, μέλα. Το σημαδεύουν πόσα όπλα. Τσικαράκι μπορώ να ανάψω. Κάντε άκρη. Άκρη να τον πάρω. Μου δίνεις ένα, δεν έχω. Τι κάπνιζεις. Βασικά ένα αναπτήρα. Όχι, ρε παιδί μου, κλασικό. Ένα αναπτήρα δώσουμε, απλά δεν έχω. Μια ακόμη ευκαιρία θα του δώσω. Άντε, έλα, πάρε. Κάτσε κάτω. Πρέπει να κάτσουμε. Μπορώ Thanks, και thanks. Άμα σηκωθεί εδώ πέρα ο βλαμμένος ο δικός μου, να κάτσετε κύριε Ιωάννα, παρακαλώ. Σήκω πάνω ρε μαλάκα. Έχει κάτσει άλλος, μας έχει πάει στο μαθή εδώ πέρα. Σίγουρα και θα σηκωθώ. Σήκω βρε μπάμπα, ναι. Να κάτσει η κοπέλα. Σήκωσε παρακαλώ να κάτσει η κοπέλα. Τι gentleman είσαι. Τι gentleman είσαι ρε βλάκα. Πες τώρα, δεν είμαι. Δεν είμαι. Δεν είναι, σας παρακαλώ κύριε Ιωάννα, παρακαλώ καθίστε. Αν σε ενοχλεί ο καπνός, πείτε μου να ανάψω κι άλλο τσιγάρο, έτσι. Λοιπόν, κύριε και κυρία, Λοιπόν, ξέρετε πώς πάει πιστεύω, έτσι. εννοείται. Όχι. Ποιος είπε όχι, κύριε Ιωάννα. Ναι. Εγώ. Κάνω ένα briefing. Δεν έχω συνηθίσει να βρίσκομαι σε έτσι ωραίο Εγώ έχω συνηθίσει. Ωραία. Θα κάνουμε ένα γρήγορο briefing. Τέλεια, έλα, κάτω, ξεκινά. Εσείς οι 4. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Παρακαλώ. Αλλά δεν είναι ότι δεν μου αρέσει η παρέα σας. Αλλά θα ήθελα να πάω για πίσω στις δουλειές μου, έτσι. Μήπως, να μου δώσετε τον ασύρματό μου να επικοινωνήσω. Μήπως θα θέλατε κυρία Ιωάννα να σηκωθείτε και να γυρίσετε να κοιτάξετε πίσω σας. Αυτό θέλω μόνο. Τι έχει πίσω? Κοιτάξτε πίσω σας. Ένας τυπάς που έχει ένα μεγάλο... Ή γυρίστε παρακαλώ πολύ λίγο το κεφάλι σας και κοιτάξτε πίσω σας. Άστο Γιάννα, μην γέλισες. Καλά γύρνα να σου πω. Δεν θα κάνω τίποτα. Παρακαλώ, τι βλέπετε? Ένα τύπο πάνω σε ένα μάξι. Πέρα από τη θέα. Βλέπετε κάποιον άνθρωπο πέρα από τους κόκκινους? Τους δύο μπάμπιδες δεν τους βλέπεις?
Ναι, βλέπω έναν κύριο με ένα πολύ ωραίο πλάκι πάνω. Όχι, λέω πέρα από τους κόκκινους, πέρα από τους δικούς μου. Το κολλίτσι. Βλέπετε και εσάς αστυνομικούς, βλέπετε κάποιον άλλον? Τι να σου πω, στη φαντασία μου βλέπω ένα κουφούτι. Δεν νομίζω Είμαι και σχιζοφρενικός εγώ, συγγνώμη κιόλας δηλαδή. Μη μιλάς λίγο, την κυρία Ιωάννα θέλω να ρωτήσω. Κυρία Ιωάννα. Ξάφωναξες. Όχι, δεν βλέπω κάποιον. Ωραία. Υπό άλλες συνθήκες, όταν ξεκινήσατε και εσείς, και ο στρατός και η αγροφυλακή να μου κάνετε επιδρομές εδώ πέρα, δεν ξέρω πού θα βρήκατε τα αρχίδια έτσι ξαφνικά. Έλα εκεί που είναι το... Όταν που ξεκινήσατε να το κάνετε αυτό το πράγμα, τι χρώμα τώρα είναι αυτό το μπεμπέ που ήρθε τώρα? Το παίρνει το χωράφι της εφέδρας. Ωραίο χωράφι. Το χωράφι μου πέθανε. Όταν πεθαίνει το χωράφι, πεθαίνει και η τσέπη μου. Και πρέπει να πεθάνουμε κι εμείς μαζί της. Είσαι πολύ έξυπνη. Θες να σου δώσω 100.000 και να ανησυχάσουν. Φωνάζει αυτός ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, θα μιλήσω. Λοιπόν... Φίλε, έχω ένα H6, μια... Μισό λεπτό. Στα αρχίδια μας τι έχεις, ρε βλάκα. Μισό λεπτό. Ναι, Ιωάννα. Παρακαλώ. Ακολουθήστε με μία. Ρε, τι θα τις κάνεις ρε. Όχι, Ιωάννα κάτσε εδώ. Ιωάννα κάτσε εδώ. Ποιος είναι ο Φράγκη? Ιωάννα κάτσε εδώ, ο Μπάμπης εδώ. Ο Φράγκη είμαι εγώ. Κάτσε, εγώ είμαι ο Μπάμπης. Καλά, όλοι οι ίδιοι είστε, δεν μπορώ να σας ξαναψω, συγγνώμη. Εγώ. Αυτός που εξέχει το μαλάκι του. Τι είναι αυτό, μαλλί, αλυσίδα. Εσύ θα από πίσω μου να κάτσω. Ρε, αλλά στην είναι κοπέλα. Καλά, θα ακολουθήσω τον κύριο από εδώ που φαίνεται συμπαθής. Θα τον μετανιώσεις, ρε. Κάτω καμίσου. Σε διάλυσε το παγκάκι, να πούμε. Ανοίξτε όλοι γύρω. Έχω κλικ κανονιστή. Μόνο εγώ μπροστά στους αστυνομικούς. Λοιπόν, Φράγκλιν, Για να κάνω μια ερώτηση. θα μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Για αρχή δεν με λένε Φράγκλιν, με λένε Φράγκη. Εγώ της λέω Φράγκλιν. Εγώ μιλάω πολύ σοβαρά και ο κύριος εδώ πέρα μου κόνει πολύ τις φωνικές χορδές και έχει αρχίσει και μου τεινάζει στον εγκέφαλο. Θα αρχίσω λίγο να σου μιλάω και λίγο κι εγώ σοβαρά. Να κάνω μια ερώτηση. Τώρα λίγο σοβαρά, έτσι. Πέρα την πλάκα. Θα ρίξω το τάπα, σε παρακαλώ. Άμα είναι σοβαρή ερώτηση. Εάν μας σκοτώσετε εμάς εδώ πέρα, νομίζετε το χωράφι σας ξαναζωντανεύσει έτσι μαγικά? Εγώ. Όχι. Είπα εγώ ποτέ κάτι τέτοιο. Το παιδάκι δεν θέλει εκδίκηση, ρε. Θέλει εκδίκηση. Όχι, δεν θέλω εκδίκηση. Με έχετε κάνει εδώ πέρα μπαμπούλα να πούμε. Όχι, ρε, ιδέα σου. Όχι, σας παρακαλώ κύριε. Ωραία, η κυρία δεν είναι τώρα, δεν θα το πω. Μόνο δαίμονα. Οι μισές μαφίες και γκάνγκ δεν ξέρουν καν που είναι το χωράφι της εφέδρας, έτσι? Όχι. Δεν το ξέρω. Να σου πω ρε πιτσιρικά, άμα σου φορέσω μασέλες στα δόντια θα γίνεις πιο όμορφος. Αυτό. Από τότε μην ξάμιλεις, να το βάλεις αλλού. Ωραία. Τι ξέρεις και τι δεν ξέρεις και ποιος ξέρει και δεν ξέρει, άσε να τα ξέρω εγώ καλύτερα. Και. Ξέρω, λοιπόν, Φραγκή. Ξέρετε. Φραγκή. Ωραία. Παρακαλώ κύριε. Λοιπόν, τώρα θα σου μιλήσω λίγο σοβαρά και δεν θα μιλήσω αστείος. Επίσης να ξέρεις πώς λειτουργεί όλο αυτό. Να μην έχουμε κανένα σκηνικό. Το ταξίδι πίσω τι είναι? Πρόσεξε με, πίστεψε με. Κουβαλάτε όπλα. Όσα σκηνικά έχω κάνει γενικότερα με την αστυνομία, την αγροφυλακή και το στρατό, ίσα που παίρνω και respect από εκεί πάνω. Σε παρακαλώ πολύ, είναι άλλο ένα σκηνικό που έχει γίνει ρουτίνα πλέον. Ναι. Ελπίζω να με βγει απλά, γι' αυτό σου λέω, τίποτα άλλο. Όχι, δεν θα γίνει τίποτα. Γιατί εγώ βαριάμαι απλά να τρέχω στο δωμάτιο πανικού. Όσο είσαστε υπάκουοι και δεν μιλάει αυτός εδώ πέρα, γίνονται όλα μπάμπα. Οπότε σε παρακαλώ πολύ κύριε Μάικ, κάτσε κάτω και ας τον κύριο Μπάμπη να μιλήσουμε. Ναι. Χαιρετίζομαι. Τι έχουμε? Μάικ. Καλώς τον Αντρέα. Big Mike, θα σε κάνω σκατάικ. Τι τούτη ρε? Μαλακάικ αρχιδάκι. Να σου πω στη φιέστα ήσουν. Λοιπόν, θα σου πω ένα πράγμα. Ο τέταρτος, αυτός που με τα πορτοκαλί μαλλιά, θα ήθελα σε παρακαλώ πολύ να τον ρίξω από τον κρυμό γιατί δεν τον μπορώ. Οκ, εύκολο. Κοίταξε, άστον, Βλάκα έκανα, άστον, κάτσε. Δεν τον πειράζετε. Θα το κάνω εγώ μετά. Άκου. Επειδή εγώ έχω άκρες παντού. Αυτιά και μάτια παντού. Εσύ καλό θα ήταν από τη στιγμή που δεν έχεις ασύρματο να μην μιλάς, να μην διαβιβάζεις. Ναι. Με σκουντάς γάμο την άσε τις μαλακίες λοιπόν σε μένα, γιατί εγώ δεν είμαι χτεσινός εδώ μέσα. Άσε τις πίπες ότι... Τι εννοείς? Εδώ μέσα. Εδώ μέσα? Ζωή. Α, ωραία.
Εδώ μέσα στην Έχει να ρωτήσω ρε Μάγκης. Έχει κανείς κάνει καθόλου φαγητό νερό? Γιατί μάλλον θα πεθάνω πριν με δείτε. Κι εγώ θα πεθάνω. Ένα λεπτάκι. Καλά, αντρικά παπάρια μας. Κάτι έχω, παρακαλώ κύριε Μπάμπη, ελάτε εσείς. Φυσικά, φυσικά. Θα κάτσει εδώ πέρα, δεν έχει τέσσερα. Ω, να σκαλά, να σκαλά. Σας έδωσα ένα για τον ένα για τον άλλο. Σιγά με δώσω τον άλλο. Κάτσε κάτω, κολόμα βρε. Έλα πια εδώ. Μην του δώσετε τίποτα, κάτσε κάτω. Λοιπόν, Μάικ, παιδιά. φαΐ. Φάτονε, 1-0. Λοιπόν, ξαναλέω, η δική μου πάλι κλείνεται, δεν μπορώ αυτή την ασφυξία, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ πολύ αυτή την ασφυξία, δεν μπορώ να τη βλέπω. Λοιπόν, ανοιχτύτερα, ανοιχτύτερα. Α, δεν μπορώ. Μάικ, θα μείνεις νηστικός. Ναι, καλά. Κλάψω. Δικό μου το φαγητό. Φίλε μου με τα κόκκινα δεν παίρνω αέρα. Τι πήρες, Λουκάνη? Φίλε μου με τα κόκκινα. Το λεπτό. Φίλε μου με τα κόκκινα. Όλοι είναι με τα κόκκινα. Οι άλλοι τι κάνουν? Γιόγκα κάνουν οι άλλοι. Άσε λοιπόν οι Ωραία, ωραία, η καλύτερη του. Έλα, κάτσε να κάνω κι εγώ εδώ. Όπα, έλα εδώ μπροστά μου. Όχι, μπροστά μου, κύριε Μπάμπη, σας παρακαλώ. Κάτσε να ξεπιαστώ, ρε μπρο. Άντε, να ξεπιάσω λίγο. Κυρία Ιωάννα, κύριε Τωρέτο, νιώθετε κι εσείς επιτυχημένοι? Σαν το βλέπεις. Πότε θα ξαναδώ. Ποτέ. Κύριε Ιωάννα, αχ, ξελάφωσα. Μακριά σου πια να ζω. Στα αρχίδια σου. Λοιπόν, ωραία. Δυναμικό έχει η αγροφυλακή. Μπο, ούτε καν. Όσο ξέρω, όχι. Τώρα μιλάω, τώρα. Τώρα όχι, από όσο γνωρίζουμε. Κάτσε τώρα. Για τώρα λες εσύ. Η αγροφυλακή γίνει καταξίνη. Τώρα είπε το παιδί. Δεν απαντάνε, οπότε... Τώρα όχι ρε μάγκα. Αν έχει θα έχει 1-2. Εγώ θέλω και αυτό και τον ένα και τον δεύτερο. Μα υπάρχει. Το ξέρεις ότι εμείς δεν είμαστε αργοφυλακοί, έτσι τους λέω. Δεν είστε αργοφυλακοί, είστε γρήγοροφυλακοί, μπράβο. Ο άλλος βλέπει περιοδικό με τις όντες ρε μαλάκα, θα του μπουμπουνίσω ρε μαλάκα, δεν σε έγινε ρε μαλάκα εδώ θα την πας καλά ρε, δεν πας καλά, Μάικ. Μάικ άκουσε με, επειδή είσαι κατάλληλος. Ρε Μπάμπη, Μου αρέσει το κολαράκι του να το ρίξω. Ωραία, δεν γίνεται ρε φίλε, ωραία, κύριε Μπάμπη. Εσύ αν μου ρίξεις φέρα, εγώ τι κάνω. Μην τρέχεις στα κόκκινα δωμάτια εξαιτίας μου. Εγώ τι θες να κάνω τώρα όταν βλέπω αυτόν και τον άλλο τον Τωρέτο? Τι θες να κάνω? Ο Τωρέτο οδηγάει αμάξια τώρα. Τωρέτο οδηγάει αμάξια. Θα σου φέρω εγώ μια ερώτηση. Για πες. Ρε μην μιλάς ρε, μες το βάλουμε στον κόλ. Έτσι. Το ξέρουμε, τι θέλετε, δηλαδή η κυρία Ιωάννα την καλύτερη δουλειά κάνει. Δεν μιλάει, δεν λαλάει, δεν λέει πίπες, δεν λέει μαλακίες. Καταρχάς εμείς θέλουμε να φύγουμε. Ένα. Ωραία, άμα θες να φύγεις κλείς το στόμα σου και που θα πω. Τόση ώρα μιλάω σοβαρά, μου λες να μιλήσεις σοβαρά, κάνεις μαλακίες. Ωραία. Πρέπει το funny moment. Ξέρετε, δεν είναι funny moment, δεν δίνεις content και μπορεί νεύρα σου μου προκαλείς, μα την Παναγία. Καλά, δεν κάνω και βίντεο γι' αυτό σου λέω. Αυτό κάνει πάντα. Άκουσε, αν είναι αυτό το content που έχει η αστυνομία. Όχι, για να καταλάβεις, όντως κάνω content. Έρχεται για βρυσούλες μετά. Αυτή τη στιγμή όντως κάνω content, δεν σου κάνω πλάκα. Κάνεις content, μπράβο αγόρι. Βιντεάκια δηλαδή, να σου το πω έτσι. Μπράβο αγόρι. Να είσαι καλά. Μακάρι να πιάνεις και πολλά views, επειδή και εγώ κάνω βιντεάκια, αλλά κάνω διαφορετικού είδους βιντεάκια. Α, κατάλαβα. Με φανταστείς με ποιο, τι όπα εσύ βρε βλάκα κατευθείαν. Καλά, κάτσε να το κλείσει το βαριά. Λέω το εγώ ρε παιδί. Πολύ μιλάς bro, πολύ μιλάς. Και δεν μ' αρέσει. Εγώ μιλάω με τον Φράγκλι. Κάτσε. Όποιος το βάλε το κλείνει τώρα, τώρα. Πιασάρικο. Κύριε Φράγκη. Παρακαλώ. Να σας πω, κανένα ανασύρματο όχι, Θα μ' αφήσετε να σας εξηγήσω. Εσείς ρωτήσατε, δεν ξέρει καν πώς πάει το πράγμα, δεν ξέρετε καν τι θα γίνει. Καλά, ξέρω. Βεβαίως ξέρω. Αυτή είναι η 21η. Μην μιλάτε παρακαλώ. Άμα σηκωθούν οι δικοί μου από το παγκάκι, καθίσουν οι αστυνομικοί και σταματήσετε να μιλάτε, να σας εξηγήσω τι θα γίνει, ίσως και να ζήσετε. Ίσως. Το μισό το παγκάκι το σπάσανε. Έλα. Τι θα γίνει τώρα, κοίτα εδώ, εκεί. Να ξέρεις αυτόν που είναι το καπέλο του ξέχει. Λοιπόν, κύριε και κυρία λοιπόν. Γιατί είμαι δίπλα στο mic. Ακούστε πώς πάει. Θέλω να μπείτε σε ένα σύρματο. Ένας ή μία. Εγώ. Εγώ. Όχι σκάσει, εγώ.
Εγώ. Ένας ρε, μην τσακώ. Ναι, σπρώχνεσαι. Η ρώσικη ρουλέτα, ξέρεις πώς παίζεται? Όχι, για πες. Ναι. Γεμίζεις ένα όπλο εξάσφαιρο κατά προτίμηση με μία σφαίρα. Και βαράς. Και βαράς σιγά σιγά. Όποιος τύχει τη σφαίρα πεθαίνει. Αυτό θα κάνουμε. Δεν θα παίξουμε ρώσικη ρουλέτα. Θα παίξουμε κάτι παρόμοιο. Κάτσε να κάνω λίγο το spin, το free, το lucky wheel. Ωραία, ξεκινάω. Μπέμπα μπλομ. Κάτσε να κάνω το lucky wheel. Μπέμπα μπλομ, το κίθε μπλομ, μπλιμ μπλομ. Ωραία, κύριος Μπάμπης, κύριε Μπάμπη. Με ακούτε? Σηκωθείτε πάνω. Όχι, όχι το πουλό, όχι. Δεν θα σηκωθείτε, δεν θα σηκωθείτε. Να σηκωθώ, ωραία, κάτσε. Παρακαλώ πολύ, μην ξαναμιλήσει κανείς. Κύριε Μπάμπη. Μάλιστα. Έχετε τον ασύρματό σας πάνω σας? Όχι, πρέπει να σας το δώσω. Όχι, τον έχω. Δεν μου τον πήρατε. Μα τον πήρα. Δεν τον πήρες. Σε μένα τον πήρες. Ας σου έλεγα σε να την πήρα. Εγώ νομίζω ότι τον πήρα τον ασύρματό σου. Δεν θυμάμαι καλά, εντάξει. Τώρα τον έχει το σιωπ. Ωραία, και τι να πω? Είμαστε όμοιροι. Θα αναφέρεις ποιοι είστε όμοιροι. Μάλιστα. Και οι Bloods απαιτούν την αγροφυλακή. Ας έρθει και δυναμικό με την αστυνομία, αλλά απαιτώ κατά κύριο λόγο την αγροφυλακή. Κέντρο λαμβάνει. Πολύ μίσος έχετε για την αγροφυλακή πάντως. Δεν μπορείς να φανταστείς. Είμαστε όμοιροι. 4 άτομα. Μην πεις εδώ. Απαιτούμε την αγροφυλακή. Με τους Bloods. Πώς λέγεσαι τέλος πάντων? Bloods. Και επιθυμούν την αγροφυλακή. Ενημέρωσέ τους πως αυτό που ζητάνε δεν γίνεται. Και άμα το πάω κυβερνητικά θα τους γαμίσω το σπιτάκι. Ωραία, Μάγκης, δεν γίνεται με τους αγροφυλακές. Γιατί θα πάει κυβερνητικό. Δεν τρέχουμε, αλλά κατάλαβες. Αλλιώς θα πάει κυβερνητικό, τι εννοείς θα πάει? Ρε παιδί μου, τώρα αυτό και εσύ να το ξέρεις. Πήρανε σένα παγωγή. Πήρε σε εμάς, εμείς δεν είμαστε αγροφυλακοί, ωραία, είμαστε αστυνομία σκέτο. Αλλιώς να κάνω μια προσευχή. Όταν η αγροφυλακή. Η αγροφυλακή είναι άλλο με εμάς, δεν έχεις καταλάβει. Άσε με να Θα πάρουν πολλά πράγματα εκεί. Να το πω. Όταν η αγροφυλακή τα βρίσκει σκούρα, μια χαρά πετάγεται η κάμπ. Όταν εσύ θα βρίσκεται σκούρα, η αγροφυλακή κάνει τις κότες. Λοιπόν, η αγροφυλακή δεν ασχολείται με εμάς. Ακριβώς έχεις πάρει εμάς όμηρους, όχι οι αγροφυλακές. Άσους αυτούς. Και όταν παίρνω τους αγροφυλακείς, μια χαρά έρχεται η όπια. Τι μου έχετε κάνει ρε μαλάκι? Τι ακούς? Έλα. Κατά κύριο λόγο η δικαιοδοσία έχει αγροφυλακή εδώ πέρα, αυτό που λέει δεν στέκει. Όπως και να έχει. Όπως είναι. Κανένα κυβερνητικό, μην μου το παίζετε ωραία. με αλλαγή. Δεν έχει όμως αγροφυλακή, ωραία. Δεν έχει καν προσωπικό μέσα. Ωραία. Τι ωραία. Δεν έχει καν άτομα μέσα αγροφυλακή. Καλά πήγε. Ωραίος μαλάκα. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Επειδή ούτε εγώ θέλω να πω κυβερνητικά, άκουσα με σε παρακαλώ λίγο. Ούτε εγώ θέλω να το πω κυβερνητικά, ωραία. Ούτε εγώ θέλω να το πω κυβερνητικά. Φυσικά, ποιος θέλει. Ωραία, εντάξει, κάνει. Καλά, άμα δεν θες να πήγες κυβερνητικά, θα πήγες στον Γκάνγκι. Ναι, ούτε έχω να πω κυβερνητικά, ωραία. Οπότε, θες να παίξεις το λεγόμενο RP με την Γκανική αστυνομία? Ποιο λεγόμενο RP, μπορώ. Διαπραγμάτευση με την αστυνομία. Ποιο λεγόμενο ωραία, RP. όχι με την αγροφυλακή. Όχι με την αγροφυλακή όμως. Όχι, εμείς δεν έχουμε καμία Είσαι στόκος. Κυρία Ιωάννα, μ' ακούτε? Εγώ στόκος ρε. Ναι. Και εσύ και ο άλλος, και δύο στόκοι είστε. Όπα ρε. Και ο τρίτος εδώ πέρα μπετός στόκος. Κατέβα κάτω ρε μπρο να... Μπετός στόκος ρε, πες κανένα κάνει κύριο. Άκουσε με το. Ακούστε με λίγο. Κυρία Ιωάννα, επειδή με την Ελλάδα δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, legit εδώ πέρα. Θα πάρω ένα τηλεφωνάκι. Ναι, αλλά εσύ... Τέλος πάντων. Μου δώσετε ένα λεπτάκι. Μπορεί και 2. Δώσε μου ρε 3. Και 4 και 5. Όσα θες. Έτσι. Μέχρι 6. Το καλοπάλις αρχίζει και τα φτιάχνει μετά. Για να δείτε ανωτερότητα. Αυτό θα πω μόνο. Τώρα αυτοί μας κορυδεύουν από μέσα τους λένε τι λένε αυτοί οι μαλάκες. Άστος. Η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω. Ο άλλος εκεί πάνω γιατί χορεύει το βρέκα. Δεν του αρέσει να χορεύει ρε φίλε, εσύ γιατί χορεύεις Θα κάθε βράδυ σε ένα στριπτή τζάδικο ας πούμε. Μισό λεπτάκι, άραξε. Για σένα. Περίμενε, όχι, του έχω κάνει μια σοβαρή ερώτηση εδώ πέρα και αυτός μου λέει για σένα. Τώρα μου του ρίξω μια... Άραξε, όχι, με την αστυνομία δεν έχουμε θέμα. Άραξε. Ακόμα. Τι γίνεται αυτό το ακόμα μας με ανησυχεί. Γιατί εμένα όχι. Ο κύριος Λούντας. Πού βρίσκεται? Ο κύριος Λούντας.
Κάτσε να σου πω. Παιδιά, εγώ στην τροχέα είμαι. Με ζητά ένα ασύρματο να απαντήσω. Παρακαλώ πολύ, πείτε να σηκώσει το τηλέφωνο. Με ζητά ένα ασύρματο, θες να απαντήσω. Παρακαλώ, πάντα. Παρακαλώ, κέντρο. Βίβασε. Είμαστε 4 όμοιροι. Με τους Bloods παρέα. Πες τους, πες. Ναι, πες. Και οι κύριοι ζητάνε την αγροφυλακή. Θες να τους πεις ότι πήραν όμηρους αστυνομικούς ή θα αρχίσω τους Παναγίες? Τους το έχω πει και λένε ότι έχουν θέμα με αυτούς. Εδώ είναι περιοχή αγροφυλακής και θέλουν... Ωραία. Εξήγησε τους ήρεμα και όμορφα ότι η αγροφυλακή δεν επεμβαίνει σε δικά μας άτομα για να μην τους πάρει ο διάολος τον πατέρα. Ποιος είναι αυτός? Ωραία. Αν δεν το καταλάβουν, θα το πάω εγώ αλλιώς και δεν θέλω να το πάω εγώ αλλιώς. Λοιπόν, άκου λίγο. Άκου λίγο. Εσείς μπορεί να έχετε θέμα με την αγροφυλακή, ωραία. Το καταλαβαίνω αυτό. Μην μιλάς, παρακαλώ. Να μην σου πω δηλαδή τι μου είπαν στο ένα σήματο. Τι σου είπαν στο ένα σήματο? Να μιλήσω, οκ. Περίμενα να πάρω τηλέφωνο με το σηκώσω. Λοιπόν, έχεις πάρει όμηρο αστυνομικούς και όχι αγροφυλακή. Δεν εμπλέκεται η αγροφυλακή σε ομοιρία, ωραία. Ναι. Δεν εμπλέκεται η αγροφυλακή στην ομοιρία αστυνομικών. Τα άλλα όταν ερχόντουσαν τα όποιε, ήταν σούτι. Ωραία. Εδώ δεν ήταν ομοιρία. Αγροφυλακή. Ούτε δεν έρχεται στην ομοιρία μας. Η αστυνομία θα έρθει. Ναι. Ωραία. Μην μου στά στην αγροφυλακή όμως. Νιώθει πολύ σπουδαία. Μου βγάζουν 2 κινητά φωτογραφίες. Θα μου δώσετε ένα λεπτάκι, όχι. Τραβάω. Έλα, τσις θέλω, τσις. Παρακαλώ. Λοιπόν, μίλασε με το κέντρο, δεν υπάρχει. Ρε και Βασίλη, τι μιλάτε? Δεν το λέγεται γιατί... Ρε μάγκες, αν μιλάτε δεν ακούω τι μου λένε. πάρει. Η αγροφυλακή δεν έχει καμία δουλειά. Ωραία, οι κύριοι το δέχτηκαν και το κατάλαβαν. Η αγροφυλακή δεν θα έρθει, σας περιμένουμε. Πες τους να βγάλουν ανακοίνωση. Θα βγάλουν. Άκουσε με προσεκτικά. Πώς είναι, πού είναι, αν είναι εξωτερική ή εσωτερική, στα αρχίδια μου να τα γράψουν όλα. Ωραία, θα τους το πω. Με τους πουτάνας γιους τους Bloods μας έχουν πει στον Πάπαρο 10 μέρες. Να σου πω, μαγά, Φρανκ. Ναι. Ζητάει το κέντρο να τα γράψει όλα στην ανακοίνωση. Πόσοι είστε. Δεν είχαμε και καμία ανακοίνωση. Ναι, επειδή θα πεθάνουμε, ρε. Πες του να τελειώνει. Απλά είναι 10 μέρες. Μία ώρα. Συνεννόηση μου σου. Όχι, σας παρακαλώ, κύριε Ιωάννα. Ένα λεπτό. Μισό, όχι, περίμενε, όχι. Δεν θα πεθάνετε, σας παρακαλώ, όπως είπα, δεν έχω θέμα με εσάς. Με την αγροφυλακή αυτό. Σμόκι, αδερφέ μου. Σου ξαναλέω, η αγροφυλακή δεν θα έρθει. Εμείς τώρα τι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Και 4 μπροστά μου, σας αρέσει ο θάνατος. Απλά μας παίρνει και μπάλα για μας. Δεν θα πεθάνει. Έχουν προηγούμενο με την αγροφυλακή. Αλλά πώς γίνεται κάθε μέρα να παίρνουμε έναν δικό μας πάντα? Πρόσεξε με, πώς πάει. Δεν θα έρθουν οι αστυνομικοί. Λοιπόν, εμείς θα φύγουμε. τον Πορτοκαλομάλη, όχι, εμείς θα φύγουμε. με τους άλλους 2. Καλή συνέχεια, κύριε και κυρία. Καλή συνέχεια. Έχω στείλει μήνυμα στον αντιστράτηγό σας φωτογραφίες. GPS κάτω. Κάτσε να τους ζέσω να μην φύγει. Καλά, αυτόν δεν θα τον μαζέψει ο αντιστράτηγος. Εσάς τους 3 λοιπόν. Ποιος ήταν αυτός ο Μπάμπης? Όχι, ο Μάκης. Ο Μάικ. Όπα ρε. Κάτσε κάτω ρε. Λοιπόν, καθίστε κάτω παρακαλώ, δέστε τους πάνω στο παγκάκι να μην φύγουνε. Και έχω στείλει μήνυμα στον αντιστράτηγό σας. Κάτσε κάτω. Ωραία. Πάει αυτόν εδώ, το δένω εδώ. Θα περιμένετε. Είναι πολύ δυνατό τα σκηνιά, παιδιά. Ένα πολύ καλό. Πάμε και αυτήν. Ένα πολύ καλό απόγευμα σε εσάς τους δύο. Καλή συνέχεια. Τώρα θα έλεγα κάτι, αλλά το αγαπημένο μου χρώμα είναι το κόκκινο, άρα... Το ξέρεις την βράδυ, έτσι. Καλή συνέχεια. Εγώ μέρα εμένα στα μάτια μου, οπότε καλή όχι, συνέχεια. καλά τίποτα. Πού να πάμε ρε? Περιμένετε να έρθουν να σας μαζέψουν. Οκ, η άλλη νεκρή. Εντάξει, θα σου δώσω, δεν πειράζει. Να σας δώσω και προμήθειες μέχρι να έρθουν. Για να δείτε λίγο τι πάει να... Έχετε για βρυσούλες, τρώγει βουλαραχούλες. Πολύ ξυπόφιοι. Δεν μπορώ να σας δώσω, κυρία Γιάννου, πήρε το... κάτι ακόμα. Εντάξει, μωρέ, δεν πειράζει. Αν μου δώσεις εμένα 2 ώρα. Άντε, γεια.
Καλά, εσύ. Κάτσε, το έχω. Ο Τσουκαλάς είναι αυτός. Ποιος είναι, συγγνώμη, αλλά πήγα λίγο πίσω και δεν μ' αρέσει αυτό, νευριάζω. Διαβάζετε τις σκέψεις στον συναδέλφο σας. Έχω μια ερώτηση πριν φύγουμε. Έχω μια ερώτηση στους δύο. Πες. Πώς αντέχετε αυτούς ενώ αυτά τα καλά παιδιά? Έλα μου ντε. Ωραία. Γιατί. Κατά λάθος. Κρυά. Δεν σκότων. Τι μίσλη κρεβλάκα και εσύ, παγωτό. Ασχολίαστο. Παγωτό, τι είχαμε πει, τι γεύση παγωτό ήτανε? Με σοκολάτα και βανίλια. Α, ναι. Και φράουλα, μην ξεχνάς. Και φράουλα. Αυτό είναι κάτι. Κρίμα και μ' άρεσε η παρέα σας. Στο πάτωμα θα μείνει, μην το να σηκώσετε. Όχι ρε. Εγώ δεν έχουμε καν πρώτες βοήθειες. Δεν ξανασηκώνεται αυτός ο βλάκας. Εσείς το σηκώνετε πλέον, όχι εμείς. Ναι, η βλάκη στη δική μου. Κάτω. Θα γίνει. Λοιπόν. Καλή συνέχεια. Και εμάς μας άρεσε η παρέα σας. Και εμένα. Κύριε Μπάμπη, καλό χάρη ήταν λίγο λιγότερο. Εσύ κύριε Καπελάκια, αν συνεχίσεις να με σπρώχνεις, θα σηκωθώ και άσου. Δεν μπορείς να πολύ λίγο αυτό που κάνεις. Δεν πειράζει. Έλα, σε έβαλα δίπλα να είσαι αγαπημένο. Και αγαπημένο μου δεν τα μην έχετε τέτοια παιδιά σαν και αυτόν εδώ. Δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν τα έχουμε. Μπορείτε να φύγετε από την Ελλάδα και να πάτε κάπου πολύ καλύτερα. Όχι σε εμάς, αλλά ξέρεις. Σας παρακαλώ πολύ. Βεβαίως και σε εσάς. Καλά, application. Καλά, δεν θέλει να έρθει στους καλύτερους εδώ πέρα. Application zone, αυτό θα πω. Γιατί μας περιμένει ο Χάρης και θα Μην ρεϊτζάρω. μιλάτε όλοι μαζί. Βάζει και κάπου από πάνω το μόνο που θυμάμαι ήταν ότι μας δένανε και ότι μας προβάλλει ότι μας προβάλλει. Μπράβο ρε μαλάκα, ωραίος, άξιο. Αυτό πώς έγινε ρε μαλάκα. Τελείωσε, δεν μιλάει κανείς. Δεν έχω να πω τίποτα. Sorry, δεν ήθελα να γίνει αυτό. Είναι η κυρία Ιωάννα και ο κύριος Δεν Εκάμου ήταν 14. υπολογισμένο, δεν ήταν Τέλος πάντων, να φύγουμε. Έλα, φύγετε. Να φύγουμε κι εμείς. Όχι, εσύ δεν μένεις. Γιατί? Εσύ δεν μένεις. Ρε σου λέει application zone. Α, όντως. Ακούστε με τώρα. Κύριε. Έχω κάνει report. Κατά πρώτον, application zone. Περιμένετε εδώ. Κυρία, παρακαλώ. Τι το report κύριε Κατά πρώτον, application zone. Αναμένεται κέντρο. Κατά δεύτερον, Στεφ. κατά δεύτερον, βλέπετε. Περίμενε. Μόλις έχει ξυλώσει πόρτες, έχει τα έχει ξυλώσει όλα ρε μαλάκα με το BMW. Άκουσε με κέντρο, άκουσε με. Θα σου πούμε σε λίγο τι θα γίνει, ωραία. Οι κύριοι δεν θα κάνουν τίποτα. Θα μας αφήσουν. Μα ήδη σκοτώσανε δύο αστυνομικούς. Πες τους ότι τώρα γαμηθήκαν από το είμαστε. Ωραία. Θα μας αφήσουν στο μέρος που είμαστε για να έρθετε να μας πάρετε, ωραία. Όχι. Φρύπες πίνεις πάλι ρε Πες μου μαλάκα. που είσαι τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, θα μου πεις τώρα που είσαι τώρα. Έχει στείλει φωτογραφία. Όχι, δεν μιλάς. Όχι. Λοιπόν, ό,τι είναι. Πάμε στο σημείο. Έλα. Θα σας το πω, ή μας λέτε που είστε ή το βρίσκουμε με άλλους τρόπους. Έχω παντού μάτια. Ναι. Οι κύριοι. Τους το λες έτσι. Φεύγουνε πες, τέλειωσε. Φύγετε όλοι. Δεν μένει κάτι εδώ πέρα. Θα φύγουμε. Όχι εσείς. Εσείς είστε δεμένοι, πώς θα φύγετε ρε για το μπαλάκι. Μπορεί. Φαίνεται. Μια συνεννόηση. Όχι, έλα από εδώ. Ωραία, Σμόκι, φύγε. Όχι, έλα από εδώ. Πάρτε το πόκι μου. Η κοπέλα σε εμάς έπρεπε να την έχουμε. Η κοπέλα της στέκει να τραβάει. Εντάξει, η κοπέλα δεν Αλλά έχει κάποιες φορές μιλήσει. Είναι να βάλεις Αλλά ένα εντάξει, μυθικό. όχι, by the way, και η κοπέλα δεν έχει μιλήσει καθόλου να ξέρεις. Μάλιστα. Δεν έχει ανοίξει το μάτι. Ρε μπρο, άκουσε με λίγο. Εγώ. Αυτός εδώ ο παπάρας μας έχει βγάλει το λάδι. Είμαστε εδώ, μία τεντώνεται, μία το μουνί του γαμιέται. Μην μιλήσεις, ωραία. Προσπαθούμε να βγάλουμε μια άκρη και το κέντρο τους τον παίρνει. Ωραία. Αυτό είναι γνωστό. Δεν έχουνε κέντρο. Έχουνε κέντρο, αλλά είναι Δεν πεις ότι κεντρικά είμαστε μαλάκια. Μπορεί, έχουμε κέντρο, Δεν αλλά. είμαστε εμείς στο κέντρο, εντάξει. Ωραία. Είσαι ελεύθερο αυτό σε ένα ματάρι και πάμε να Βγαίνει φύγουμε. από μένα, παίρνει Σκάσε. στο F, πάμε. Ήμουνα στην Ωραία. Επειδή τις εντολές στείλω εγώ λοιπόν. Ωραία. Θα φύγετε όλοι από εδώ πέρα. Ωραία, γιατί έχει πιάσει μαλακία τώρα, έχετε σαλέψει και Μπάμπη, θα κάτσουμε μαζί. Από εδώ πρέπει να κάτσεις αναγκαστικά. Πάρτε Μην πρόβλημα. τον πούλο όλοι οι Bloods. Όλοι οι Bloods να σας βλέπω, όλοι. Φεύγετε. Εντάξει. Φεύγετε όλοι. Κολόγερε κι εσύ. Κάτσε να κάτσω εδώ. Μάικ κι εσύ.
Αντρέα και εσύ. Μαλάκας είμαι εγώ, δεν είμαι Μπραζιλιάνος, Μαρσέλο, δεν βλέπεις το μαλλί. Μαρσέλο, πάλι και εσύ. Κρίμα και συμπάθησα την κοπέλα. Ευχαριστώ και πολύ λένε. Απλά σε αρσενικό φίλο. Παρεξήγηση. Να σου πω, θες να κάτσεις εδώ λίγο? Γιατί να κάτσω εδώ? Έτσι να τα πούμε εσύ. Όχι, δεν θα κάτσω εδώ. Βαριέμαι ρε φίλε μόνος μου. Έχω να πάω να σηκώσω κάτι αρέμιση. Μιλάει κανείς, έχει έρθει κυβερνήτης. Μιλάει κανείς. Θα μου σηκώσει, εσύ μετά, άστο αυτό. Α, σε παρακαλώ, πιο πριν αυτά. Όχι, δεν είναι συγγνώμη. Μάλιστα. Όχι. Κατάλληλη. Για 100η φορά σήμερα. Σας χαιρετώ. Καλησπέρα. Πολλά φιλιά. Αυτός κοιμάται όρθιος, τον αφήνουμε εδώ. Καλή συνέχεια. Άντε bye. Καλή συνέχεια. Και θα τα ξαναπούμε. Αλλά σε άλλες συνθήκες. Μακάρι. Ελπίζω. Μακάρι. Ελπίζουμε. Άντε bye. Ελπίζω βέβαια να έχετε καλή μνήμη πως σας φερθήκαμε. Ναι ρε. Βεβαίως. Έγινε. Καλή συνέχεια. Δεν ξεχνάω. Bye. Τώρα τι κάνουμε? Καταρχάς, μην πεις τίποτα. Βαριέμαι να μιλήσω. Έχω βάλει μπάκα. Βαριέμαι να μιλήσω, μην πεις τίποτα. Τι να μιλήσεις ρε? Τι βαριέσαι? Όπα. Μάγκα θα πας με τους άλλους. Έφυγε. Σήκω, ηλίθεια. Περίμενε ρε να πάρει το δικό του. Θα μας κάνει παρέα. Πάμε, μπες στο Mercedes αυτό. Ωραία, πάμε. Έχω βάλει μπάκα. Σου βάλα μπάκα. Περιμένετε. Πες κανένα τραγουδάκι. Το meeting point, Στάση, το meeting point. Κέντρο, οι κύριοι μόλις αποχωρούν να μας έχουν δώσει το παγκάκι. Α, αποχωρουνε. Ναι. Αποχωρουνε. Είμαστε δεμένοι. Και ο Δίας τώρα, μπαίνω στα πόρτα. Περίμενε, Στεφ. Περίμενε. Κάτσουμε εδώ εμείς, από ό,τι φαίνεται. Ναι, έχω κολλιώσει λίγο. Γίνεται inbound το αμάξι. Εσάς ποιος θα έρθει να σας πάρει? Η μάνα μου θα έρθει να μας πάρει. Ποιος θα έρθει να σας πάρει εσάς? Ο παππούς μου. Α, δεν ξέρω. Άκου φιλαράκι, μην κορεδεύεις τώρα ο παππούς μου και ο κουκιάδος μου, να μην τρελαθώ εδώ πέρα. Όχι όντως, ο παππούς μου. Ο παππούς μου είναι αρχηγός της αστυνομίας. Έλα. Όχι ρε παιδί μου, ο παππούς μου. Εγώ δεν ξέρω ποιος θα έρθει, εγώ καλά είμαι κι εδώ. Καλά, κι εγώ έχουμε και όλα θέα. Μάλιστα. Εντάξει, αυτός... Ευτυχώς ευτυχώς που δεν μας σκοτώσατε ρε. Τους άλλους δύο καλά τους έκανες, δεν τους αντέχουμε ούτε εμείς. Καλά, εγώ ούτε εσένα δεν αντέχω, αλλά τέλος πάντων. Και εσένα όμως η γλώσσα σου δεν λέει και λίγα. Εμένα η γλώσσα μου, παιδί μου, βγαίνει σαν αστραπή. Κάτι καταλάβαμε. Τέλος πάντων, θες να πας στη δουλειά σου? Εγώ εδώ είναι το χωράφι μου, αδερφέ, δεν μου πεις ένα φίλο. Εδώ είναι ακριβώς το χωράφι στο παγκάκι, δεν είναι λίγο πιο πίσω? Ναι, ακριβώς εδώ είναι. Πιο πίσω δεν είναι? Ακριβώς. Εσύ που το ξέρεις, δηλαδή ξέρεις ακριβώς τη διάμετρο, ξέρεις τα στρέμματα, τι ξέρεις? Για πες τα μου και εμένα. Λοιπόν, από εδώ ξεκινάει ο Πάιολο κάτω, είναι 3 στρέμματα, μη σου πω και 7, 8 κάπου εκεί, είναι ένας ζυγός αριθμός. Είναι 8 στρέμματα χωράφια. 8. Τι είπα πάνω, δεν ξέρω μαθηματικά. Πρώτον δεν ξέρεις το χωράφι, δεύτερον δεν ξέρεις μαθηματικά, γιατί μιλάς ρε φίλε τότε? Γιατί εσύ μου λες? Καλά είναι γουρ. Τον ενημέρωσε στον παππού σου, παλικάρι μου, έχει πάρει τον μπαστούνι του και έρχεται, τι γίνεται? Ναι, έχει πάρει το μπαστούνάκι του και έρχεται με τα πόδια. Ενώ με αμάξι. Ποιος? Έρχεται ο παππούς μου. Ποιος θα έρθει? Ο παππούς μου. Γιατί? Να μας πάρει. Πού θα μας πάρει? Στο τμήμα. Μάλιστα. Ωραία, εντάξει, έγινε Γάλλος. Καλή συνέχεια, μπάτσι. Άντε, καλή συνέχεια. Μίλα πιο όμορφα. Καλά, δεν χρειάζεται. Ο παππούς μου, όταν είσαι ο παππούς μου, ό,τι θα έρθει ο παππούς μου. Αλλά όχι δικός μου. Μας άφησαν, φεύγουν. Περίμενε λίγο. Ναι. Ο Στεφ πάει support. Μπες και εσύ μαζί του. Όχι, άκουσα με. Περιμένω να το αν έκανα σε αυτό κλιπ. Μπαίνω εγώ. Ο Στεφ δεν έχει καταλάβει. Δεν έχει καταλάβει ο Στεφ. Δεν έχει καταλάβει, ωραία. Δεν έχει καταλάβει ο Στεφ.
Έχει και ο Στάσης κλιπ νομίζω. Περίμενα